Γεια σας κορίτσια, sorry για τα αθλητικά, αλλά μόλις γύρισα σπίτι και φόρησα φόρμα γιατί ήθελα να βγάλω τζιν και τέτοια από πάνω μου. Σήμερα θα κάνουμε πώς θα κάνετε ένα τέλειο μανικιούρ, δηλαδή τέλειο, ότι κρατάει αρκετές μέρες χωρίς να κάνει κομματάκια να φεύγουν εδώ πέρα κτλ. Θα το δείτε στο τέλος του βίντεο, γιατί πρώτα θα σας κάνω κάποια μανό που μου αγόρασε η κυρία που μου φτιάχνει τα νύχια τέλος πάντων και είχε πάει στην έκθεση και τη ζήτησα να μου φέρει κάποια μανό. Οπότε θα σας δείξω, καταρχήν να σας δείξω... Αρχικά να σας πω για την εταιρεία Zoya, την οποία δεν την είχα ξαναχρησιμοποιήσει και παρήγγειλα αρχικά πριν κάνα 2 εβδομάδες ήρθε. Το παρήγγειλα από το eBay για να δω αν είναι καλό και αν μ' αρέσει, οπότε να αγοράσω κάποια έξτρα δηλαδή από εδώ. Από εδώ το πήρα 6 ευρώ, δηλαδή τόσο μου στοίχησε, μου το έφερε η κυρία όπως σας είπα. Σε εσάς λογικά, αν δεν έχετε κάποιον δηλαδή να σας το πάρει χοντρική, θα σας στοιχήσει 12 στην Ελλάδα. Στο εξωτερικό αυτό μου στοίχησε 8, κάτι, δηλαδή σχεδόν 9 ευρώ. Εντάξει, δεν είναι η καλύτερη τιμή, αλλά μου άρεσε πάρα πολύ σαν υφή και σαν μανό. Εν τω μεταξύ έχει τα λιγότερα χημικά από όλα τα υπόλοιπα. Μ' αρέσει ότι γράφει από πίσω τα υλικά του. Έκανε και καλό focus, οπότε μπορεί αν κάνετε pause να το διαβάσετε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να κάνω πάρα πολύ ανάλυση ως προς τη μάρκα. Αν μπείτε τέλος πάντων στο ίντερνετ θα δείτε ότι η Essie και η China Glaze και η OPI και όλες αυτές τέλος πάντων λένε ότι 2 από αυτά τα συστατικά δεν τα έχουν ούτε αυτές, αλλά δεν το πολύ πιστεύω, να σας πω την αλήθεια. Γρήγορα να σας πω, το χειρότερο πιστεύω μου το κάνει η Essie, αν και έχει την καλύτερη ποιότητα μανό, δηλαδή το κακό στα νύχια μου εννοώ, δηλαδή αν κρατήσω για παράδειγμα, επειδή μπορεί να κρατήσει 10 μέρες το μανικιούρ που κάνω, αν τα κρατήσω 10 μέρες νιώθω το νύχι μου πιο αφυδατωμένο από όλα τα υπόλοιπα μανό. Τα οποία είναι σχεδόν τα ίδια με τα Essie, σχεδόν την ίδια καταστροφή δηλαδή νιώθω στα νύχια μου. Ή μπορεί και περισσότεροι, κάπου εκεί πάντως. Τα China Glaze μου κάνουν τη λιγότερη ζημιά επειδή ίσως έχουν μέσα και σκληρητικά και βοηθάνε πιο πολύ τον νύχι. Αλλά τώρα αυτό δεν μπορώ να σας πω αν όντως δεν πειράζει τα νύχια. Αλλά αυτό που πρωτοένιωσα όταν έβαλα αυτό το μανό, παρόλο που είχε στρασάκια μέσα, καταρχήν ένιωθα, επειδή θα δείτε και στο βίντεο που θα είναι συνδεδεμένο μετά, ότι χρησιμοποιώ αρκετές στρώσεις από μανό, αυτό που ένιωσα ήταν πάρα πολύ ελαφρύ, δηλαδή νιώθω τον νύχι μου σαν νύχι, σαν να μην έχει πάνω του τις 3-4 στρώσεις μανό που βάζω. Αυτό ήταν το πρώτο που ένιωσα. Και κατά δεύτερον, φεύγει λίγο πιο εύκολα από τα υπόλοιπα στο ξεβάψιμο. Δεν μπορώ να σας πω τώρα ακριβώς αν όντως δεν κάνει κακό στα νύχια, δηλαδή πρέπει να περιμένετε αρκετό καιρό για να τα χρησιμοποιήσω και να σας πω, δηλαδή τουλάχιστον 1 μήνα να τα φορέσω για να δω αν θα κυτρινίζουν τα νύχια μου ή αν κάτι θα γίνει. Οπότε αυτό ήταν το πρώτο που αγόρασα από την Αμερική, είδα ότι μου άρεσε και έτσι είπα στην κυρία να μου φέρει. Οπότε να σας δείξω αυτά που αγόρασα. Αρχικά αγόρασα ένα top coat και ένα base coat, τα οποία το ένα λέγεται Anchor base coat και το άλλο λέγεται Armor top coat. Αυτό προστατεύει και από τον ήλιο και... τι άλλο κάνει, τα διάβασα πίσω. Μ' αρέσει καταρχήν ότι πάντα να ξέρετε πληρώνεις για τις βάσεις και για τα αφήνεις έξτρα λεφτά. Δηλαδή αν έχουν για παράδειγμα, σας λέω, 12 ευρώ για σας, στην Essie για παράδειγμα πληρώναμε 15 με 17 ευρώ τη βάση και το φίνις. Και τουλάχιστον το ωραίο είναι ότι σε αυτή την εταιρεία σου δίνουν και ένα ωραιότατο κουτάκι. Τουλάχιστον πληρώνεις παραπάνω να έχει και κάτι έξτρα. Και μου άρεσαν πάρα πολύ τα κουτάκια, τους γράφουν από πίσω όλα τους τα υλικά, που οι άλλες εταιρείες δεν γράφουν ποτέ υλικά. Σου έχει ακριβώς πώς να χρησιμοποιείς το top coat, δηλαδή αυτό που κάνω ουσιαστικά, βάζεις πρώτα τη βάση, μετά το ένα, μετά το άλλο. Τα γράφει πάρα πολύ ωραία, δηλαδή μου άρεσε πάρα πολύ σαν εταιρεία, δηλαδή αν κάνει και αυτό που λέει δεν ενοχλεί τα νύχια τόσο όσο οι υπόλοιπες, είναι super. Οπότε σας τη συστήνω μέχρι στιγμής, δεν ξέρω ακόμα. Λοιπόν, θα σας δείξω τα μανό που πήρα. Αρχικά πήρα αυτό, τα οποία σας λέω δεν έχω δοκιμάσει τα χρώματα ακόμα. Αυτό λέγεται Ζάνα ή Τζάνα, δεν ξέρω πώς διαβάζετε τώρα ακριβώς. Είναι ένα μπεζομόβ, neutral mauve τέλος πάντων, είναι πολύ ανοιχτό. Τώρα εντάξει, σας τα δείχνω σαν haul, δεν σας κάνω κάτι γιατί δεν ξέρω, δεν τα έχω χρησιμοποιήσει. Το μόνο που χρησιμοποίησα είναι αυτό που φοράω και θα δείτε μετά και στο μανικιούρ, δηλαδή που το έχω κάνει.
Μετά πήρα αυτό που λέγεται Πέτρα. Αυτό που μου αρέσει στην εταιρεία είναι ότι όλα είναι γυναικεία ονόματα και το θεωρώ πάρα πολύ όμορφο αυτό, δηλαδή το ότι έχουν γυναικεία ονόματα τα μανό, γιατί έχει πλάκα και μπορείς να τα θυμάσαι και καλύτερα. Αυτό είναι σκούρο καφέ μοβ και αυτό πάρα πολύ ωραίο. Τα δοκίμασα χθες ένα σε κάθε νύχη και μου άρεσαν μέχρι στιγμής αυτά που σας δείχνω. Αυτό είναι το Caitlyn, είναι αυτό που φοράω, μόνο που βγαίνει πιο σκούρο από ό,τι βλέπετε κι εσείς. Βγήκε λίγο πιο σκούρο, πάντως μου αρέσει πάρα πολύ σαν χρώμα. Τώρα δεν ξέρω ακριβώς τι φαίνεται, βγαίνει λίγο πιο σκούρο στην κάμερα. Είναι όμως ένα μπλε μοβ, αυτό ακριβώς είναι η... Λοιπόν, το επόμενο που πήρα είναι αυτό εδώ και λέγεται Jules. Και είναι ένα χρυσό, αλλά top χρυσό, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ top. Δηλαδή είναι λίγο πιο μπρονζέ. Βγαίνει πάρα πολύ ωραία στα νύχια. Ήθελα να φορέσω αυτό σήμερα για να δείτε το μανικιούρ, αλλά λέω μετά, επειδή είναι αχνό, δεν ξέρω πώς θα γράψει στην κάμερα κτλ. Οπότε δεν το φόρεσα. Όταν θα το φορέσω, να ξέρετε όμως θα είναι αυτό. Δηλαδή και σας γράψω από κάτω το Jules είναι αυτό. Και πήρα και το Nika, έτσι λέγεται. Α, και δεν σας έδειξα το πρώτο που αγόρασα. Αυτό λέγεται Nika. Και είναι ένα σκούρο μοβ με πολύ ωραία χρυσά στρασάκια μέσα. Τα στρασάκια του δεν είναι ακριβώς στρας, είναι micro glitter τα λέει στην περιγραφή στο site και γυαλίζουν πάρα πολύ ωραία στο φως. Δηλαδή κάνουν ειδικά βράδυ, δηλαδή όπου είναι φως το βράδυ και κουνάς τα δάχτυλά σου, είναι σαν μικρές disco ball, δηλαδή είναι πάρα πολύ ωραία χρώματα αυτά με τα micro glitters μέσα. Και αυτό που αγόρασα από το εξωτερικό, εν τω μεταξύ από το εξωτερικό παράγγειλα δύο, αλλά το ένα δεν έχει έρθει ακόμα, οπότε είχα δοκιμάσει μόνο αυτό. Αυτό λέγεται Gem και αυτό έχει micro glitters. Το κακό του είναι ότι έχει δύο ειδών micro glitters, ένα χρυσό και ένα ροζ. Δηλαδή βγαίνει ουσιαστικά, ο χρυσός δεν φαίνεται πουθενά την ώρα που το περνά στα χέρια. Φαίνεται μόνο το χρώμα που βλέπετε μέσα, χωρίς βγάλετε το χρυσό δηλαδή. Αλλά και πάλι, δεν ξέρω αν σας είπα, αυτό λέγεται Gem, είναι καταπληκτικό χρώμα. Αυτά ήτανε τα μανό που αγόρασα. Αυτό που τώρα να σας πω λίγα πράγματα. Λοιπόν, θα έχω κάνει μετά το manicure. Μου λείψανε κάποια κομμάτια. Τώρα ακριβώς δεν ξέρω πώς θα το κάνω στο edit. Ουσιαστικά αυτό που κάνω κάθε φορά για να διατηρούνται τα νύχια μου, να μην κυτρινίζουν και να μην... Καλά, κοιτάξτε, σε κάποια φάση κυτρινίζουν αναγκαστικά, όπως και να το κάνεις. Γενικά όμως αυτό που προσπαθώ και κάνω είναι συνήθως στη μία εβδομάδα το βγάζω το μανό. Όχι ότι έχει χαλάσει, αλλά θέλω να μένει μία μέρα να αναπνεύσει στο χέρι. Οπότε τη μέρα που βγάζω το μανό βάζω μετά εκείνο το λαδάκι που σας είχα δείξει σε κάποια αγαπημένα και σας το έχω δείξει αρκετές φορές, σας το έχω δείξει στο βίντεο με τα μαλλιά, σας το έχω δείξει παντού. Ένα λαδάκι που το έχω φτιάξει μόνη μου και έχει μέσα λεμόνι, λεβάντα και grapefruit. Βάζω αυτό στα νύχια και το αφήνω ένα βράδυ, δηλαδή το στεγνό... Το πίνει ουσιαστικά, απλώς στα νύχια μένει μία, δηλαδή γυαλίζουν, μένει μία ουσίτσα πάνω, μένει το λαδάκι. Το αφήνω λοιπόν όλο το βράδυ να το πιει και το πρωί πλένω καλά τα χέρια μου, να φύγει ό,τι υπόλοιμα έχει μείνει κτλ. Και τα αφήνω μία μέρα ουσιαστικά, δηλαδή περιμένω μέχρι το επόμενο βράδυ για να τα βάψω. Τι άλλο πήγα να σας πω, τα λιμάρω, θα σας δείξω τη λίμα στο βίντεο, ένα εργαλειάκι επίσης που χρησιμοποιώ θα σας το δείξω στο βίντεο. Άλλα τρίκ που κάνω... τώρα δεν μου έρχεται κάτι συγκεκριμένο. Κανονίστε, αν κάνετε αυτό το manicure που θα σας δείξω, να έχετε αρκετή ώρα, να είναι Σάββατο πρωί, Κυριακή πρωί, κάποια μέρα που θα έχετε πάρα πολύ χρόνο για να το κάνετε. Πώς το λένε? Τώρα εντάξει, εμένα δεν έχει στεγνώσει καλά ακόμα, δηλαδή πριν μισή ώρα περίπου γύρισα το πρώτο βίντεο που θα μπει μετά. Αλλά εντάξει, στεγνώνει για να μπορείς να κάνεις διάφορες δουλειές. Αλλά δεν είναι να πιάσεις κλειδιά, να βάλεις το χέρι σε μια τσέπη. Αυτά δεν μπορείς να τα κάνεις. Θέλει να στεγνώσει καλά. Λοιπόν, αυτά. Τώρα, ό,τι θέλετε με ρωτάτε από κάτω για να βάλω και το επόμενο να είναι μαζί, οπότε να μην πιάσει πάρα πολύ χρόνο. Ελπίζω να γράφτηκε καλά. Δεν ξέρω ακόμα αν έχει γραφτεί καλά. Αυτά και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα με το επόμενο που θα είναι μακηρική οπωσδήποτε, γιατί σας το είχα υποσχεθεί. Και αυτά, δεν θυμάμαι κάτι άλλο. Θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Τα λέμε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Καταρχήν, καθίστε να σας δείξω και αυτό. Χρειαζόμαστε μία λίμα. Αυτή την έχω πάρει από τα Χόντος.
Είναι πάρα πολύ καλή. Γενικώς ήταν σε ένα πακετάκι με 3, έτσι θα την καταλάβετε. Είναι σκληρή και μαλακή ταυτόχρονα. Αυτό μου αρέσει και βοηθάει πάρα πολύ στο να λιμάρεις καλά τα νύχια. Το πρώτο λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι, αφού τα πλύνουμε και τα έχουμε ξεβάψει και όλα τα υπόλοιπα, καλό είναι, λογικά θα σας το έχω πει και πριν, να τα αφήνετε μία μέρα ελεύθερα να αναπνεύσουν. Μετά τα λιμάρουμε. Τώρα το λιμάρισμα πώς γίνεται? Πάμε εδώ πέρα ακριβώς. Τώρα, παιδιά, αυτά τα βλέπω την ώρα που μου τα φτιάχνουν, έτσι. Ούτε κι εγώ τα ξέρω. Δηλαδή, μην είναι κάποια κοπέλα ειδική και μου πει το κάνεις λάθος. Εντάξει, έτσι το κάνω, έτσι. Ξεκινάμε λοιπόν από εδώ, το λιμάρουμε έτσι, να γίνει εδώ πέρα στρογγυλό και μετά το κάνουμε μπροστά τετράγωνο. Εγώ έτσι το κάνω τουλάχιστον. Τώρα τα είχα κόψει πάρα πολύ γιατί είχαν μακρύνει και γενικώς δεν τα κόβω συχνά τα νύχια μου. Απλώς τα λιμάρω για να μικραίνουν, αλλά αυτή τη φορά τα είχα αφήσει, είχαν μεγαλώσει λίγο και τα κόψα. Οπότε γι' αυτό είναι τόσο κοντά. Μετά, αφού τα λιμάρω, παίρνω αυτό εδώ το τέτοιο που το είχα βρει από το eBay 70 λεπτά και αυτό βασικά δεν το χρησιμοποιώ για να σπρώχνω τα επινύχια και αυτά δεν τα κάνω ποτέ γιατί φοβάμαι μήπως κάτι έχει μικρόβια, κάτι λερώσω, κάτι σκίσω και δεν κάνει. Αυτά όταν τα κάνω μου τα κάνει η γυναίκα που έρχεται, αλλά δεν το κάνω συχνά, δηλαδή μανικιούρ θα κάνω 2-3 φορές το χρόνο, όχι παραπάνω. Αλλά αυτό με βολεύει πολύ να μαζεύει ό,τι μανό έχει μείνει στις ακρούλες εδώ πέρα που δεν μπορεί να βγει με την ασετόν. Για παράδειγμα εδώ πέρα, τώρα δεν ξέρω τι έχει μείνει πάρα πολύ λίγο, για να δείτε τι κάνω ας πούμε, και πάω και ξύνω έτσι λίγο εκεί να φύγει το μανό που έχει μείνει και δεν φεύγει με το... Καλά, τώρα μην κάνουμε 100 ώρες, εντάξει, είχε μείνει μια σταλίτσα τέλος πάντων εκεί. Πάω και ξύνω επιφανειακά, δηλαδή αν έχει μείνει κάποιο μικρό τέτοιο και με βοηθάει και όταν πάει το μανό κάπου που δεν πρέπει να το καθαρίζω. Αυτό. Δηλαδή δεν είναι πολύ χρήσιμο αυτό το εργαλείο. Πολύ χρήσιμο. Χρήσιμο είναι απλώς εάν δεν είστε πολύ πεπειραμένοι, καλό είναι να μην πάρετε τέτοια πράγματα γιατί μπορεί να κάνετε καμιά μικρή πληγή, να μπουν βακτηρίδια, ξέρω εγώ, μύκητες, ξέρω εγώ τι διάφορα μπαίνουν στα νύχια και να υπάρξει πρόβλημα. Λοιπόν, τι πήγα να πω, λοιπόν, ξεκινάμε, θα χρειαστούμε ένα base coat. Δηλαδή είναι αυτό που βάζουμε κάτω από το μανό. Θα χρειαστούμε ένα μανό που σήμερα θα χρησιμοποιήσω από τα καινούργια που πήρα που σας έδειξα. Θα χρησιμοποιήσω το Zoya, το Caitlin. Δεν ξέρω, μου αρέσει πολύ το χρώμα. Θα δούμε τώρα πώς θα βγει. Δεν τα έχω ξαναχρησιμοποιήσει, οπότε δεν ξέρω να σας πω. Και μετά θα χρειαστούμε από πάνω ένα top coat. Λοιπόν, το top coat κάνει όλη τη δουλειά. Δηλαδή, αν θέλετε, δεν έχετε τίποτα, έχετε μόνο μανό και θέλετε να πάρετε, καλύτερα πάρτε top coat. Το κάτω ουσιαστικά προστατεύει τον νύχι να μην κυτρινίζει, να μην μπαίνει η μπογιά μέσα του κτλ. Και το top coat προστατεύει στο να διατηρείται το manicure. Δηλαδή αυτό έχω καταλάβει εγώ. Λοιπόν, τώρα να σας πω καταρχήν, θα απλώσω ένα χεράκι τα τέτοια, αλλά θα πατάω stop για να μην το αφήνουμε. Δηλαδή, εντάξει, αυτό είναι το πιο εύκολο πιστεύω, δεν είναι ανάγκη κάτι να δείτε από αυτό. Αυτό που έχω καταλάβει και μου το έχει πει και η κυρία που μου φτιάχνει τα νύχια, η οποία είναι πολύ καλή και... γενικώς με βοηθάει να μάθω. Δεν έρχεται, μου φτιάχνει κάτι. Δηλαδή, ότι τη ρωτήσω, μου απαντάει, που είναι περίεργο να το βρίσκει σε άνθρωπο, γιατί πιο πολλοί προσπαθούν να κρύβουν πράγματα για να μην τα κάνεις μόνοι σου. Πώς το λένε. Καλό είναι λοιπόν να προσπαθείτε να σέρνετε πάνω το. Αν και ακόμα το σηκώνω, γιατί δεν το έχω μάθει καλά αυτό το σύστημα. Όσο το σέρνεις, δεν λερώνεις γύρω-γύρω τα νύχια. Δώσει το κάτω. Καλά, βέβαια δεν θα σας δείχνω όλα τα νύχια τώρα, θα σας φτιάξω ένα. Περιμένουμε να στεγνώσει. Και θα περάσουμε 2 φορές το χρώμα. Γιατί ούτως ή άλλως θέλει 2 φορές για να φανεί καλά το χρώμα. Έτσι. Λοιπόν, οπότε κλείνω, περιμένω να στεγνώσει και ξανανοίγω να σας δείξω το χρώμα. Λοιπόν, πιστεύω στέγνωσε τώρα η βάση και θα περάσουμε το χρώμα. Τώρα πιστεύω θα ξεκινήσω από αυτό το δάχτυλο. Όχι, μην ακουμπάω τα άλλα μου νύχια γιατί είναι ακόμα εμένα. Θα ξεκινήσω από αυτό γιατί αυτό δεν θα φαίνεται καλά στην κάμερα. Οπότε θα κάνω αυτό και αυτό το δάχτυλο να δείτε και μετά θα το σβήσω. Λοιπόν, αυτό λοιπόν χρησιμοποιώ, σας το έδειξα και πριν. Λοιπόν, σκουπίζουμε τη μία πλευρά του πινέλου, την από πάνω, και κρατάμε την από κάτω με χρώμα. Τώρα, για να δω φαίνεται. Λοιπόν, το βάζουμε, το πάμε προς τα πάνω. Το είδατε τι έκανα? Ελπίζω να φάνηκε. Και προσπαθούμε να μην ακουμπάει πολύ στις άκρες, γιατί μετά δεν καθαρίζει εύκολα. Αν και αυτά τα ζώγια, τώρα εντάξει, μια φορά έχω βάψει τα νύχια μου με ένα από αυτά. Λογικά θα σας το έχω πει πριν ποιο χρησιμοποίησα. Όταν λερώνεις εδώ πέρα γύρω-γύρω, φεύγει πάρα πολύ γρήγορα, ούτε καν με νερό, δηλαδή το ξύνεις και φεύγει. Είναι διαφορετικά μανώ από τα υπόλοιπα. Λοιπόν, είδατε, αυτό είναι το πρώτο. Το πρώτο χρώμα. Τώρα θα προσπαθήσω να το ξανακάνω. Θα το φέρω και πιο κοντά.
Λοιπόν, το πάω. Τώρα αυτό είναι δικός μου, σας λέω, τρόπος, έτσι. Το πάω λίγο να κουμπίσει εκεί πέρα, γιατί εκεί, είναι το πιο, εκεί φαίνεται πιο άσχημα το μανικιούρ άμα δεν έχει γίνει καλά. Ενώ στο μπροστά... Α, ξέχασα βέβαια να κάνω... Τώρα εντάξει παιδιά, συγχωρήστε με, έτσι στην κάμερα είναι όλα λίγο δύσκολα. Κάνεις και λίγο εδώ μπροστά. Και ξέχασα πριν να το κάνω, τώρα δεν ξέρω αν θα χαλάσει εδώ το... Ναι, έβαψα όλο μου το χέρι. Λοιπόν, περιμένετε. Να, βλέπετε τώρα εδώ χρησιμεύει ας πούμε αυτό το εργαλειάκι. Πάω εδώ πέρα και μαζεύω όλη αυτή τη βλακεία που έκανα. Δηλαδή δεν το χρησιμοποιώ το εργαλειάκι για τους λόγους που το χρησιμοποιεί μια κανονική κοπέλα που κάνει τα νύχια, έτσι. Το χρησιμοποιώ για λόγους επειδή εγώ δεν είμαι manicurist, δεν ξέρω να τα κάνω τόσο τέλεια τα νύχια μου όσο θα τα κάνει μια κοπέλα, ας πούμε. Οπότε το χρησιμοποιώ για αυτό το λόγο. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο coat. Σας ξαναλέω, αυτό που προσέχουμε είναι να σέρνουμε το πινελάκι όσο μπορούμε εδώ για να βγαίνει ακριβώς στρογγυλό και να μην βγαίνει πιτσιλωτό. Το σέρνουμε έτσι ώστε να ξέρουμε πού θα σταματήσει και να μην ακουμπήσει πάνω από το επινύχιο. Λοιπόν, τα πέρασα 2 φορές, τα έχω αφήσει να στεγνώσουν. Το θέμα είναι ότι δεν γράφτηκε κάτι καλά, κάτι κόπη και κάτι δεν ξέρω τι, οπότε δεν ξέρω ακριβώς τι έχει γραφτεί καλά, αλλά δεν πειράζει, θα σας το φτιάξω μετά, θα το προσπαθήσω. Γιατί πατάς το κουμπί στην κάμερα και καμιά φορά αντί να πατήσεις να γράψεις, πατάς να μην γράφει. Λοιπόν, οπότε τώρα, εδώ είναι 2 φορές, εκτός από αυτό το νύχι που το πέρασα 3 γιατί μπερδεύτηκα, παρατηρείτε ότι... Τώρα δεν φαίνεται καλά γιατί δεν έχω καλό φως εδώ. Δεν έχω περάσει καθόλου τη γραμμή και είναι όλο μαζί, δηλαδή φαίνεται όλο το μανό παντού το ίδιο. Εντάξει, θέλει μία, δηλαδή πρέπει να το, για να το μάθεις αυτό το πράγμα πρέπει να το κάνεις καμιά 10 φορές, δεν είναι εύκολο. Λοιπόν, και τώρα ανοίγουμε το top coat και περνάμε, κανονικά πρέπει 2 φορές, αλλά άμα το περάσεις 2 φορές και το top coat, μετά θα... πώς το λένε, θα αργήσει πάρα πολύ να στεγνώσει. Οπότε προτιμώ να το περνάω 1 φορά και ας μην κρατήσει 10 μέρες το μανικιούρ, ας κρατήσει 7, ξέρω εγώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, τώρα περνάμε το top coat, να προσέχετε να έχει στεγνώσει καλά το μανό από κάτω για να περάσετε το top coat, και, γιατί μπορεί να σας κάνει γραμμές κτλ. Τώρα και εγώ δεν ξέρω κατά πόσο καλά έχει στεγνώσει και προσπαθούμε να το περνάμε από παντού, γιατί αν μας μείνουν κενά φαίνονται άσχημα μετά από το top coat. Δηλαδή αν το περάσουμε, αν σε κάποιο σημείο δεν περάσει, είναι διαφορετικό το χρώμα ενός μανό με το top coat και διαφορετικό χωρίς. Οπότε τώρα εντάξει, μην τα περάσω και όλα, καταλαβαίνετε τι κάνω. Λοιπόν, μόλις το τελείωσα, δεν ξέρω τώρα ακριβώς πώς φαίνεται λόγω του ότι δεν είχα άλλο τραπέζι και έτσι δεν έχω πολύ φως εδώ πέρα που είναι το τραπέζι στο δωμάτιό μου, οπότε φαίνεται πιο σκούρο από ό,τι είναι, οπότε αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Είναι γυαλιστερό και τέλος πάντων φαίνεται επαγγελματικό, εντάξει δεν θέλω να πενεύω τον εαυτό μου, αλλά είχα καλή δασκάλα και τέλος πάντων καλό φαίνεται, οπότε αυτά και... Μάλλον εδώ τελειώνει το βίντεο, οπότε τα ξαναλέμε πολύ σύντομα. Γεια!